ταυτόχρονα. Ζάζεις. Έλα, άλλος. Ρίχνετε τα τυχώματα καραπέου. Έλα, πουλά. Κύριε, να γράψω αυτό στο χαρτί. Ναι. Σταύρο! Άλλος. Μην το κάνω τόσο μεγάλο. Έλα. Πρόσεχε, καίει, να ξέρεις. Καίει, πρόσεχε. Άλλος. Άλλαξε. Τα Άλλος, τυχώματα. άλλος, Τα τυχώματα, Μάρια. Έλα, Γύρω, ρίξω γύρω. νερό. Έλα, πουλά. Κατέβαινε Πουλά. κάτι. Πού δείχνεις, ξέρεις. Ναι, θα το βγάλω τον ήχο μετά. Άλλος. Όταν θα ανακατέψει να τραβήξω εγώ την ήχα. Οπότε, Έλα, άλλος. εντάξει. Άλλος. Δεν τους έχω εδώ νομίζω. Πού είναι, άλλος. Άλλος. Σταύρη. Πού είναι. Σιγά. Περίμενε. Εσύ έκανες. Δεν θέλεις. Έλα ρε να κάνεις. Πήγαινε να πει ο Εμίλ. Έλα, άλλος ο Εμίλ τώρα. Εμίλ. Ωραία. Ωραία. Αφήσω τώρα να το κάνω. Κλείστο.